πάντα ενάντια στον κύκλο τους. Στον κόσμο το μικρό αστών, χαζών και τυποποιημένων. Μολυνθική ατμόσφαιρα απ' τη σαπίλα δημοσιογράφων, υπουργών και μπάτσων διεφθαρμένων. Θυμοκραυγάζει η φωνή μέσα απ' τα ηχεία μου. Είναι η σιωπή γεμάτος βούρκος μέσα να μείνεις. Ίσως να είναι αυτή η θεία τιμωρία μου, ιδίως αυτούργος που πάντα μέσα με κλείνεις. Να κάνω ό,τι δεν θυμήθηκα στο παρελθόν, μια υπόσχεση για μέλλον να έχουν κρατήσει και το δικαίωμα στο όνειρο. 2017 κι αυτό μας το έχουν στερήσει. Και πως να περιμένω ένα καλύτερο αύριο, κι ιταλικό φως τα πέπλα του έχει απλώσει. Κι αφού το έγκλημα δικαστηκε μακάβριο, πορταφωτό στη στήλβη σου για πάντα έχει στρομβώσει. Μαζευτηκαν όλοι οι άχρηστοι και οι άσχετοι να εκφράσουν άποψη, μήπως και την επικροτήσουν. Θα πάρουν όμως την απάντηση δυσάρεστη, δεν έχουν τροποθέτοντας το λόγο τους για να μας πείσουν. Η εμπιστοσύνη στον κόσμο εξαφανίζεται και το κακό συνεχίζει να σέρνει το χώρο του. Η ανθρωπότητα σιγά σιγά διαλύεται και ο πόλεμος ζυγώνει για να σπείρει το γάμο του. Κι αυτοί να κάθονται στην άνετη καρέκλα τους, πλαστικούς νόμους εύκολο να σκηνοθετήσουν. Κι αφού που χτίσαμε από τα τόσα ψεύδι τους θέλω στο εδόλιο μπροστά για να λογοδοτήσουν. Ναρκωτικές ουσίες γύρω περιστρέφονται, μα η χημική αντίδραση στο αίμα κάνει βράσεις. Αναμονή για τα χειρότερα που έπονται, ανάψα το φιτιλίκι σε βόμβα έτοιμη να σκάσεις.